Τις διαφάνειες στις οποίες απεικονίζεται ένα στιθοσκόπιο, οι ήχοι γίνονται πιο ρεαλιστικοί όταν η ακρόαση γίνει με τον κόδωνα του στιθοσκοπίου τοποθετημένο σε απόσταση περίπου 10 εκατοστών από τα ηχεία του υπολογιστή. Βεβαιωθείτε ότι οι ελαίες του στιθοσκοπίου είναι στραμμένες προς τα εμπρός. Εάν τοποθετήσετε το στιθοσκόπιο επάνω στα ηχεία του υπολογιστή, θα ακούσετε περισσότερο το θόρυβο παρά τους ήχους. Χωρίς το στιθοσκόπιο, οι ήχοι ακούγονται αφύσικα ισχυροί και καθαροί εξαιτίας του φαινομένου Fletcher-Manson της ανθρώπινης ακοής. Ο ήχος beep που ακούγεται σηματοδοτεί την έναρξη της εισπνοής. Αυτή είναι μια ταξινόμηση των ακροαστικών φαινομένων από την ακρόαση των πνευμόνων. Η αναγνωστική και η επιπρόσθετη ήχοι γίνονται ακουστοί με το στιθοσκόπιο τοποθετημένο σε διάφορες θέσεις του θώρακα του ασθενή, που αναπνέει με το στόμα ανοιχτό και βαθύτερα από το φυσιολογικό. Η φωνητική αντίχηση αφορά τους ήχους που γίνονται ακουστοί με το στιθοσκόπιο όταν ο ασθενής μιλά, συνήθως κατά παραγγελία του γιατρού. Οι αναπνευστικοί ήχοι διακρίνονται στο φυσιολογικό αναπνευστικό ψιθύρισμα, στη βροχική αναπνοή και στη βροχοκυψελιδική αναπνοή. Υπάρχουν και άλλοι σπανιότεροι τύποι αναπνοής, όπως είναι η ασθματική, η αμφορική και η διακεκομένη αναπνοή. Ακούστε τώρα το φυσιολογικό αναπνευστικό ψιθύρισμα. Το φυσιολογικό αναπνευστικό ψιθύρισμα είναι ένας ήχος χαμηλής χρειάς. Η εισπνοή διαρκεί 3 φορές περισσότερο από την εκπνοή. Η ένταση είναι μικρότερη κατά την εκπνοή. Δεν υπάρχει παύση μεταξύ εισπνοής και εκπνοής. Ακούγεται στις βάσεις των πνευμόνων και την περιφέρεια. Παράγεται από τη στροβιλώδη ροή του αέρα στους βρόχους και όχι στις κυψελίδες. Έτσι, ο όρος κυψελιδική αναπνοή τείνει να αντικατασταθεί από τον όρο φυσιολογικό αναπνευστικό ψιθύρισμα. Ακούστε πάλι το φυσιολογικό αναπνευστικό ψιθύρισμα. Μεταβολές του αναπνευστικού ψιθυρίσματος αφορούν την έντασή του. Έτσι, είναι δυνατόν να έχουμε αύξηση της έντασης στα παιδιά, σε λεπτόσωμα άτομα, σε περίπτωση αντισταθμιστικής αύξησης της λειτουργίας ενός πνεύμονα ή ενός λογού, επί καταστροφής του άλλου πνεύμονα ή κάποιου άλλου λογού. Μείωση της έντασης που μπορεί να φτάσει μέχρι τα όρια της υγιής έχουμε στην περίπτωση ρηχής αναπνοής από τον ασθενή, σε περίπτωση απόφραξης αεραγωγών, σε υπερδιάταση των πνευμόνων, στη χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια εμφύσιμα, επί παρουσίας φυσαλίδας του πνεύμονα, σε πλευρητική συλλογή, σε πνευμοθώρακα, σε πάχη στην πεζογότα και στην παχυσαρκία. Ακούστε τώρα τη βροχική αναπνοή. Η βροχική αναπνοή είναι ένας ήχος υψηλότερης χρειάς από το φυσιολογικό αναπνευστικό ψιθύρισμα, μεγαλύτερης έντασης, η εισπνοή έχει την ίδια διάρκεια με την εκπνοή, υπάρχει σαφής παύλα μεταξύ εισπνοής και εκπνοής,
Θεωρείται φυσιολογικός ήχος όταν ακούγεται στη μεσοπλάτεια χώρα μεταξύ των α7 και θ3 σπονδύλων, καθώς και στη λαβή του στέρνου. Θεωρείται παθολογική όταν ακούγεται στην περιφέρεια και στις βάσεις του πνεύμονα. Ακούστε τη βροχική αναπνοή σε περίπτωση ασθενούς με πνευμονία. Η βροχική αναπνοή ακούγεται σε περίπτωση πνευμονίας, σε περίπτωση πλευρητικής συλλογής πάνω από το επίπεδο αυτής, σε πνευμονική ίνωση, σε ατελεκτασία όταν το τμήμα του πνεύμονα που έχει υποστεί την ατελεκτασία βρίσκεται σε επαφή με το θωρακικό τείχομα και σε περίπτωση όγκου του μεσοθωρακίου πάνω από μεγάλο ανοιχτό βρόχο. Ακούστε τώρα την βροχοκυψελιδική αναπνοή. Η βροχοκυψελιδική αναπνοή είναι ήχος υψηλότερης χρειάς από το φυσιολογικό αναπνευστικό ψιθύρισμα, μεγαλύτερης έντασης, η εισπνοή έχει την ίδια διάρκεια με την εκπνοή, υπάρχει σαφής παύλα μεταξύ εισπνοής και εκπνοής, θεωρείται φυσιολογικός ήχος όταν ακούγεται στη μεσοπλάτεια χώρα, καθώς και στο πρώτο και δεύτερο μεσοπλεύριο διάστημα εμπρός. Θεωρείται παθολογική όταν ακούγεται στην περιφέρεια και στις βάσεις του πνεύμονα. Ακούστε τώρα την αμφορική αναπνοή, ένας ήχος που ακούγεται πάνω από κοιλότητες του πνεύμονα. Οι επιπρόσθετοι ήχοι διακρίνονται στους συνεχείς, τους ασυνεχείς, στον ήχο τριβής και στην κραυγή χήνας. Οι συνεχείς διακρίνονται με τη σειρά τους στους ηρρύττοντες και ρεχάζοντες, ενώ οι ασυνεχείς στους λεπτούς και στους τραχείς. Οι συνεχείς επιπρόσθετοι ήχοι διακρίνονται στους ηρρύττοντες και ρεχάζοντες. Συρρύττοντες είναι ο σιγμός και ο συρριγμός, ο οποίος μπορεί να είναι είτε μονοφωνικός είτε πολυφωνικός. Ο σιγμός είναι ένας ισχυρός μουσικός ήχος, ο οποίος ακούγεται στην περίπτωση της λαρυγκοτραχείτιδας, στην περίπτωση επιγλωτίτιδας, αλλεργικού ειδήματος αεραγωγών, επιπαρουσίας ξένου σώματος στην τραχεία και στους βρόχους, σε τράχιο-μαλακία, σε βρόχο-μαλακία, σε εξωτερική συμπίεση των αεραγωγών από όγκους, περιαμυγδαλικό απόστημα ή οπισθοφαρυγγικό απόστημα και στη στένωση μετά διασωλήνωση. Ακούστε την περίπτωση σιγμού σε παιδί με λαρυγκοτραχείτιδα. Ο μονοφωνικός συρριγμός οφείλεται σε στένωση ενός βρόχου και αποτελείται από έναν μόνο μουσικό τόνο. Δεν πρέπει να αποδίδεται μόνο στην περίπτωση βροχικού άσθματος, καθώς μπορεί να εμφανιστεί και σε περίπτωση φλεγμονής βρόχου, σε περίπτωση εκκρίσεων, ξένου σώματος, σε χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια και σε όγκο.
Ο συρριγμός εκείνος που συντίθεται από πολλούς μουσικούς τόνους που είναι είτε σύγχρονοι είτε ασύγχρονοι, δηλαδή αρχίζουν και τελειώνουν την ίδια χρονική στιγμή ή αρχίζουν και τελειώνουν σε διαφορετικούς χρόνους, ονομάζεται πολυφωνικός συρριγμός. Ο πολυφωνικός συρριγμός είναι χαρακτηριστικός του βροχικού άσθματος. Οι τρίζοντες ήχοι είναι ασυνεχείς εκρηκτικοί ήχοι, οι οποίοι ανάλογα με τη συχνότητά τους μπορούν να διακριθούν στους λεπτούς και στους αδρούς τρίζοντες. Ακούστε τώρα τους λεπτούς τρίζοντες. Οι λεπτοί τρίζοντες ήχοι μπορεί να ακούγονται είτε στην αρχή της εισπνοής είτε στο τέλος. Έτσι διακρίνονται στους πρώιμους και στους όψιμους τρίζοντες ήχους. Ακούστε τώρα τους όψιμους ή τέλοεισπνευστικούς τρίζοντες. Οι όψιμοι ή τέλοεισπνευστικοί τρίζοντες μπορεί να ακούγονται σε πνευμονία, σε συμφορητική καρδιακή ανεπάρκεια, σε ατελεκτασία, σε περιοριστική πνευμονοπάθεια, σε διάμεση πνευμονική είνωση, σε ασβέστωση, σε αρκοείδωση, συστηματική σκλήρηση και σε ρευματική πνευμονοπάθεια. Οι τραχείς τρίζοντες είναι ήχοι χαμηλής συχνότητας, οι οποίοι ακούγονται σε περιπτώσεις χρόνιας βροχίτιδας, βροχεκτασίας, σε πνευμονία και σε οξύ πνευμονικό είδημα. Ακούστε τώρα τους λεπτούς τρίζοντες υψηλής συχνότητας.
Ακούστε πάλι τους τραχύστριζοντες χαμηλής συχνότητας ήχους. Φυσιολογικά τα δύο πέταλα του υπεσοκότα αντιστρούν το ένα επάνω στο άλλο χωρίς να παράγεται κάποιος ήχος. Η παρουσία φλεγμονής ή νεοπλασματικών κυτάρων στον υπεσοκότα οδηγεί στην εμφάνιση του ήχου πλευρητικής τριβής. Ο ήχος πλευρητικής τριβής παρομοιάζεται με τον ήχο που παράγεται όταν δέρμα τρίβεται με δέρμα. Ακούστε το μουσικό ήχο που περιγράφεται ως κραυγή χήνας. Ο ήχος που περιγράφεται σαν κραυγή χήνας μπορεί να είναι είτε εισπνευστικός είτε εκπνευστικός. Τις περισσότερες φορές είναι εισπνευστικός και ακούγεται σε περιπτώσεις πνευμονικής σύνοσης, αποφρακτικής βρονχιολίτιδας, εξωτερικής αλλεργικής κυψελίτιδας αλλά και στην περίπτωση πνευμονίας. Ακούστε πάλι τον ήχο που περιγράφεται ως κραυγή χήνας, που στην περίπτωση αυτή είναι και εισπνευστικός και εκπνευστικός. Ακουραστικά φαινόμενα που αφορούν την αντίχηση της φωνής του ασθενού στο θωρακικό του τείχομα και γίνονται ακουστά με το στηθοσκόπιο είναι η ψιθυριστή στιθολαλιά, η βροχοφωνία και η αιγοφωνία. Το ψιθύρισμα και η ομιλία είναι ήχοι που εξαιτίας του τόνου και της εντάσεως τους χρησιμεύουν περισσότερο από τους αναπνευστικούς για την εξακρίβωση της πυκνώσεως του εμφράκτου και της ατελεκτασίας του πνεύμονα. Όταν οι πνεύμονες είναι φυσιολογικοί, οι λέξεις που ο άρρωστος ψιθυρίζει ακούγονται με το στηθοσκόπιο πολύ ασθενείς και οι συλλαβές τους δεν ξεχωρίζουν, εκτός από την περίπτωση που η ακρόαση γίνεται στην περιοχή των κυρίων βρόχων. Η αύξηση της εντάσεως και της καθαρότητας των λέξεων έχει παθολογική σημασία. Η ήχη της ομιλίας δεν είναι τόσο ικανοποιητική επειδή η μεγάλη τους ένταση εμποδίζει την προσεκτική διάκριση των συλλαβών. Ψιθυριστή στιθολαλιά είναι το φαινόμενο εκείνο κατά το οποίο η περιοχή της πνευμονικής πύκνωσης μεταβιβάζει τις ψιθυριστές συλλαβές καθαρά, ακόμα και αν η παθολογική εξεργασία είναι πολύ μικρή σε έκταση και δεν προκαλεί βροχική αναπνοή. Ιδιαίτερα χρήσιμο είναι το σημείο αυτό για την εξακρίβωση της αρχόμενης πνευμονίας, του πνευμονικού εμφράκτου και της ατελεκτασίας.
φυσιολογικά οι συλλαβές που προφέρονται με ένταση ομιλίας δεν ακούγονται καθαρά από τους πνεύμονες. Όταν υπάρχει πνευμονική πύκνωση, οι συλλαβές ξεχωρίζουν και ακούγονται πολύ κοντά στο αυτί. Η εγωφωνία είναι μία μορφή βροχοφωνίας, όπου οι συλλαβές της ομιλίας έχουν μια περίεργη ποιότητα και μοιάζουν σαν ένδρινη ομιλία ή σαν βέλασμα. Ο ήχος με αυτή την ποιότητα προέρχεται από μια πνευμονική περιοχή που πιέζεται κάτω από κάποια υπεζωκοτική συλλογή υγρού, αν και μερικές φορές ακούγεται και στην πνευμονική πύκνωση. Στην περίπτωση της εγωφωνίας, ζητάμε από τον άρρωστο να πει το γράμμα «ι», αλλά ακούμε «έι» κατά την ακρόαση. Τώρα θα ακούσουμε τον άρρωστο να λέει το γράμμα «ι» στη φυσιολογική πλευρά. Τώρα θα ακούσουμε τον άρρωστο να προφέρει το γράμμα «ι», ενώ εμείς ακροόμαστε τον θώρακά του στην περιοχή της πνευμονικής πύκνωσης. Τώρα θα ακούσουμε τους ήχους καθώς μετακινούμε το στιθοσκόπιο από την φυσιολογική προς την πάσχουσα πλευρά.